Καλησπέρα φίλοι μου, τι κάνεις, πώς μου είσαι, ελπίζω να είσαι πάρα πολύ καλά. Μου κλίκαρε σε αυτό το βίντεο για να πάμε να δούμε μαζί την επόμενη σου ερωτική γνωριμία. Να δούμε λίγο τι είδους άνθρωπος είναι αυτός, που θα τον βρεις, πότε κλπ. Ό,τι γουστάρει το σύμπαν και η ταρό να μου δώσει για εσένα. Λίγο πάμε τα ψηλά γράμματα τώρα. Αυτό το άνοιγμα είναι γενικό άφυλο άχρονο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν έχει σημασία τη στιγμή που το δεις τη στιγμή που βγήκε, είτε σε 5 μήνες από τη στιγμή που βγήκε, θα σε βρει όποτε αυτό οφείλει να σε βρει. Δεν έχει σημασία αν είσαι άντρας, γυναίκα ή αν η ερωτική σου προτίμηση είναι άντρες, γυναίκες, και φυσικά μπορεί να μην αντιστοιχεί σε σένα και να μην αντιστοιχεί σε πολύ κόσμο. Κλικάρεις ένα οποιοδήποτε άλλο βίντεο στο κανάλι σου κάνει αίσθηση έτσι για να βρεις ίσως το σωστό για τη δική σου περίπτωση. Ή πολύ απλά μου γίνεσαι μέλος στο κανάλι για πιο αναλυτικά, πιο exclusive και πιο στοχευμένα στις δικές σου ανάγκες, βίντεο και ανοίγματα. Λοιπόν, τα hype είναι η πιο έμπρακτη βοήθεια που μπορείς να δώσεις στο κανάλι. Εγώ την εκτιμώ αφάνταστα. Και πάμε να ρίξω κάποιες ενεργειούλες. Έχω 2 καρτούλες εδώ πέρα, εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, έχουμε και λέμε για σένα. Μάλιστα, κοίτα να δεις. Πριν φτάσω τώρα εγώ εδώ, θέλω να σου πω κάποια πραγματάκια για εσένα για αρχή. Λοιπόν, έρχεται μία αλλαγή, μία πολύ γρήγορη αλλαγή στην ζωή σου από εδώ και πέρα. Βλέπω ότι γενικά τα νερά ήταν λίγο ήρεμα αυτό το καιρό και δεν συνέβαιναν πάρα πολλά, δεν είχες πάρα πολλές ερωτικές κατακτήσεις, ερωτικές εξελίξεις και γενικά πολύ ενδιαφέρον στον ερωτικό σου τομέα. Δεν είχες κάτι για να επενδύσεις την ενέργειά σου εκεί και να μπορέσεις λίγο να ασχοληθείς με αυτό. Παρ' όλα αυτά βλέπω έρχεται μία μεγάλη, πολύ μεγάλη αλλαγή. Μία αλλαγή την οποία εσύ φέρνεις στη ζωή σου, κάτι που έχεις υλοποιήσει, κάτι που έχεις κάνει manifest, έρχεται μία νέα ευκαιρία, ένας νέος άνθρωπος, κάτι έτσι πάρα πολύ δυναμικό, κάτι έτσι πάρα πολύ καινούριο και φρέσκο θα έρθει, με πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς. Γενικά, θέλω να ξέρεις όμως ότι αυτό το κάτι που θα έρθει μπορεί να μην είναι τόσο απλό, μπορεί να είναι λίγο πιο σύνθετο. Βασικά, θέλω να σου μείνω εδώ, μπορεί να είναι λίγο πιο σύνθετο. Γιατί θα έχεις δίλημμα. Θα έχεις δίλημμα, φίλοι μου, θα έχεις μία επιλογή την οποία θα πρέπει να κάνεις εσύ. Έρχεται κάτι που μου έχεις κάνει manifest, έρχεται κάτι που εσύ μου επιθυμούσες για να υλοποιήσεις, αλλά θα πρέπει λίγο να το βάλεις στο ζύγι με κάτι άλλο και να επιλέξεις ανάμεσα σε αυτό και σε κάτι άλλο. Τι άλλο όμως, είναι κάποιος άλλος άνθρωπος, είναι κάτι άλλο στη ζωή σου? Πάμε να δούμε, πάμε να μάθουμε. Έρχεται λοιπόν, είπαμε, άνθρωπος που έχεις εσύ κάνει manifest, που επιθυμούσες, που λαχταρούσες καιρό, αλλά μου έρχεται με ένα τίμημα, με μια επιλογή, ένα δίλημμα. Βασικά δεν ξέρουμε κατά πόσο θα είναι μεγάλο τίμημα για εσένα αυτό, κατά πόσο θα είναι μια μεγάλη απώλεια, κατά πόσο θα σε προβληματίσει και πολύ. Μπορεί να είναι κάτι πολύ πιο απλό. Κάτι το οποίο ήδη γνωρίζεις εσύ την απάντηση. Σου βγάλω όλες τις καρτούλες βασικά. Κοίτα τώρα να δεις. Έρχεται αυτός εδώ ο άνθρωπος, τον οποίο εσύ περίμενες πώς και πώς. Και γιατί το λέω αυτό, ότι τον περίμενες πώς και πώς? Καταρχήν να σου ξεκινήσω περιγράφοντάς τον λίγο, να δεις λίγο ποιος είναι. Έντονες, πολύ έντονες ενέργειες φωτιάς. Έχω ενέργειες γήινες. Έχω γενικά αυτά τα ζώδια στους πλανήτες του, στο ζωδιακό του χάρτη. Ωραία, φωτιά, γη, κράτα μου αυτά. Λοιπόν, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος γενικά είναι πολύ εφευρετικός, είναι πολύ δημιουργικός, εργάζεται σε έναν τέτοιον πάνω τομέα, εξειδικεύεται μάλλον σε έναν τέτοιο τομέα, πιο δημιουργικό, πιο καλλιτεχνικό, εντάξει, πιο δημιουργικό, ας το πάρουμε λίγο πιο, την ομπρέλα λίγο πιο ευρείας εμβέλειας. Να ξέρεις, είναι ένας άνθρωπος δυναμικός, ισορροπημένος, ένας άνθρωπος γενικά με οικονομική ευχέρεια, αρκετή, και πολύ μεγάλη γενεοδορία. Αυτό το κρατάμε, είναι ένα μεγάλο στοιχείο εδώ πέρα, με βασιλιά κούπας, με βασίλισσα πεντάκτηνων, μεγάλη γενεοδορία. Γενικά είναι ένας άνθρωπος που έχει πάρα πολλές καλά αγαθά, που έχει πάρα πολλά καλά χαρακτηριστικά. Θέλω να ξέρεις ότι
Είναι ένας άνθρωπος αρκετά γοητευτικός, που τον έχουν πολύ στο στόχαστρο, που πολλοί θα τον ήθελαν, πολλοί τον έχουν στο μάτι. Έχει έτσι κάποιες κατακτήσεις. Δεν είχε βέβαια αυτό πολύ μεγάλη σημασία, γιατί είναι ένας άνθρωπος που μόλις απελευθερώθηκε από κάποια δεσμά. Θέλω να ξέρεις ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μόλις απέκτησε πάλι την χαμένη του ελευθερία. Τι σημαίνει τώρα αυτό για σένα? Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει χωρίσει, έχει πάρει διαζύγιο, έχει φύγει από μια σχέση. Είναι ένας άνθρωπος που μόλις τώρα έχει ξαναμπεί λίγο στο παιχνίδι, αλλά σου λέω, αυτό κατά πάσα πιθανότητα είναι κάτι που ήξερες. Γιατί εσύ τον κάλεσες αυτόν τον άνθρωπο. Εσύ τον φέρνεις στη ζωή σου αυτόν τον άνθρωπο, ξέροντας, θέλοντας και μη, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχεις κάνει manifest εσύ και μου έχεις φέρει στην ζωή σου. Λοιπόν, κατά πάσα πιθανότητα κάτι να υπήρχε από πριν, κατά πάσα πιθανότητα να είχες και εσύ το μάτι σου πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο, όπως και κάποιοι άλλοι που βλέπω εγώ εδώ πέρα, αλλά βλέπω ότι ήταν ένας άνθρωπος έτσι γενικά επιθυμητός. Προς τα έξω ήταν έτσι πολύ επιθυμητός. Αυτή η σχέση που είχε δεν του έκανε καλό, δεν ήταν πολύ χαρούμενος σε αυτήν, δεν ήταν πολύ υγιής. Απελευθερώθηκε λοιπόν από αυτήν και έχει ξαναβγεί πάλι στο παιχνίδι. Έχει ξαναμπεί μάλλον πάλι στο παιχνίδι. Λοιπόν, καλά μέχρι στιγμής, αυτός είναι ο άνθρωπος. Μέχρι στιγμής αυτό δεν είναι κάποιο σοβαρό τίμημα, αλλά βλέπω ότι θα υπάρξει ένα. Πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό, γιατί η αλήθεια είναι ότι τώρα έχει κινήσει αρκετά το ενδιαφέρον και την περιέργεια. Με τι έρχεται αυτός ο άνθρωπος, με τι προειδοποιητικό έρχεται αυτός ο άνθρωπος. 2 καρτούλες έχω και θα σου βγάλω και αυτήν εδώ. Οκ, όμορφα έρχεται μέχρι στιγμής, όμορφα, ρομαντικά, με πάρα πολύ φλερτ, με πάρα πολλές ωραίες χειρονομίες ρομαντικές προς το μέρος σου. Λοιπόν, βλέπουμε ότι δεν τον ενδιαφέρει και πάρα πολύ αυτή η σχέση η οποία είχε, δεν είναι κάτι το οποίο θα μπει και θα σταθεί εμπόδιο στο μεταξύ σας, έρχεται απευθείας σε σένα, δεν είναι κάτι το οποίο θα λάβει υπόψη πριν κάνει την κίνησή του προς το μέρος σου αυτήν. Λοιπόν, θα περάσουν κάποια στάδια. Θα περάσουν κάποια στάδια γιατί αυτό έρχεται πολύ γρήγορα, είναι κάτι πάρα πολύ φρέσκο, κάτι πάρα πολύ έντονο, αλλά μέχρι να μπορέσετε να έρθετε εσείς σε μία ένωση θα περάσουν κάποια στάδια. Ακόμα το καταλαβαίνεις αυτό, ότι αυτός εδώ ο άνθρωπος βλέπω ότι ήταν και μία μακροχρόνια σχέση. Ήταν μία σχέση έτσι λίγο πιο εδραιωμένη, δεν ήταν κάτι πάρα πολύ επιπόλαιο, δεν ήταν ένα φλερτ. Τον έχει αποδιοργανώσει λίγο, πρέπει λίγο να τα ξαναβάλει όλα πάλι σε μία σειρά για να μπορέσει να ανοιχτεί σε σένα και να εκδηλωθεί σε σένα. Πράγμα το οποίο είπαμε θα γίνει και όταν γίνει θα γίνει με πολύ ωραίες χειρονομίες, θα υπάρχει δηλαδή όλο αυτό το ερωτισμός στην ατμόσφαιρα, θα υπάρχει αυτό το φλερτ, θα υπάρχουν όλα αυτά τα ρομαντικά στοιχεία τα οποία εσένα σου αρέσουν. Μάλιστα. Κλείνοντας, θέλω να δω λίγο και αυτό το red flag, θέλω να δω λίγο και αυτό το δίλημμα, θέλω να δω λίγο και σε τι ανάμεσα καλείσαι να επιλέξεις. Έρχεται λοιπόν αυτός ο άνθρωπος. 1, 2, 3. Κοίτα να δεις. Έχεις πλέον την ευκαιρία να είσαι με αυτόν εδώ τον άνθρωπο που τόσο πολύ ήθελες και τόσο πολύ είχες στο στόχαστρο και τόσο πολύ προσπαθούσες να κάνεις manifest. Αυτό θα σου φέρει κάποιες μελλοντικές απογοητεύσεις. Θα σου φέρει κάποιες μελλοντικές απογοητεύσεις καθώς χάνεις λίγο τον έλεγχο και χάνεις λίγο την ελευθερία σου. Βλέπω γενικά ότι είσαι ελεύθερη να επιλέξεις ανάμεσα στο αν θα είσαι με αυτόν τον άνθρωπο ή όχι. Βεβαίως όμως αυτό θα έρθει με κάποιους περιορισμούς για εσένα και για την ζωή σου. Θα έρθει με κάποιους πιο κτητικούς περιορισμούς, θα το πω έτσι. Θα έρθει με κάποια ζήλια, θα έρθει γενικά με μια κτητικότητα. Είναι ελαφρώς ελεγκτικός, θέλω να ξέρεις, αυτός εδώ ο άνθρωπος. Πράγμα το οποίο εσένα θα σου προκαλέσει έτσι μια μικρή αμφιβολία, θα σου έρθει και λίγο ξαφνικό, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν περίμενες και κάτι το οποίο δεν ήξερες. Γενικά τον είχες πολύ πιο εξειδανικευμένο αυτόν τον άνθρωπο στο μυαλό σου και μετά βλέπεις ότι γενικά έχει κάποια red flags. Τώρα θα τα δεχτείς αυτά, θα τα πάρεις αυτά, είσαι ok με αυτό είναι δική σου επιλογή. Το άμα μπορείς να δεχτείς αυτόν τον άνθρωπο με τα κουσούρια του ή όχι.
Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι έχεις αυτό το ενδεχόμενο, έχεις αυτή την επιλογή. Λοιπόν, η σχέση σας έχει με τον βασιλιά εδώ πέρα των ράβδων, έχει γενικά την προοπτική να πετύχει. Έχει την προοπτική γενικά να αποκτήσει πολύ εδραιωμένα θεμέλια. Παρ' όλα αυτά θέλω να ξέρεις ότι δεν θα είσαι 100% στον έλεγχο, καθώς αυτός εδώ ο άνθρωπος είναι αρκετά αυταρχικός, αρκετά ελεγκτικός. Θέλει γενικά να ξέρεις, φίλοι μου, να έχει τον έλεγχο των πραγμάτων, ειδικά τώρα που βγήκε από αυτή τη σχέση. Θέλει λίγο να μπορέσει να μεταβάλει τις ενέργειες, να μπορέσει λίγο να αλλάξει τις ενέργειες και να έχει πλέον το πάνω χέρι. Αυτό είναι το δίλημά σου. Το πίσω μέρος της τράπουλάς σου, καλά, εντάξει, βλέπω γενικά πάρα πολύ λαγνία. Κατά πάσα πιθανότητα είναι και το κίνητρο αυτής της σχέσης, είναι τουλάχιστον η κινητήριος δύναμη για να ξεκινήσει αυτή η σχέση. Σου είπα, έχεις δυνατότητα να εδραιώσεις πολύ πιο σταθερά θεμέλια και κάτι όμορφο να χτίσει με αυτόν τον άνθρωπο. Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι όλο αυτό υποκινείται και ο χωρισμός του ακόμα υποκινείται από μεγάλη λαγνία, μεγάλη επιθυμία. Ο άνθρωπος αυτός, θέλω να ξέρεις, οριακά πεινάει για εσένα. Έχει έτσι μια μεγάλη δίψα για το πρόσωπό σου, γι' αυτό και κατευθείαν θα έρθει προς το μέρος σου. Χωρίς πολλούς αντιπερισπασμούς. Λοιπόν, εγώ θα σου ρίξω μια καρτούλα με συμβουλή από το σύμπαν για να μπορείς να διαχειριστείς αυτή την κατάσταση λίγο καλύτερα. Πάμε λίγο να ανακατέψω τράπουλα, να σου βγάλω μια τυχαία καρτούλα. Έχουμε και λέμε μην τα παρατάς. Λέει είναι εντάξει ότι τα πράγματα δεν θα είναι πάντα εύκολα και δεν θα μοιάζουν πάντα να μην χρειάζονται κόπο. Κάποιες από τις καλύτερες στιγμές στη ζωή συμβαίνουν εν μέσω πολύ δύσκολων καιρών. Συνέχισε να πιστεύεις. Είναι αυτό που σου είπα, φίλοι μου, το θέλεις, πήγαινε πάρτο. Θα έχεις κάποιες δυσκολίες, θα έχεις κάποια τσαλεντζάκια έτσι στην πορεία. Γενικά θα δοκιμαστείς αρκετά και κατά πόσο τον θέλεις αυτόν τον άνθρωπο. Για να τον έκανες manifest, σου λέει, τον θέλεις. Οπότε θα τον πάρεις με όλα όσα έχει να προσφέρει. Αυτό ξεκάθαρο σου υπενθυμίζω είναι δική σου επιλογή, αλλά θέλει το σύμπαν και η Ταρό να ξέρεις ότι υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο και ότι δεν είναι όλα τόσο τέλεια και ονειρεμένα όσο φαντάζουν. Ναι, έρχεται αυτός ο άνθρωπος που τόσο περίμενες και λαχταρούσες, αλλά κοίτα να δεις, έχει και αυτός κάποια θέματα, ρε παιδάκι μου. Δεν είναι όλα τέλεια, δεν είναι όλοι τέλειοι. Μια καρτούλα και από αυτές με μια λεξούλα, φρασούλα κλειδί για να βάλουμε έτσι μια κατακλείδα. Η πεταλούδα, σχέση η οποία εξελίσσεται στην επόμενη φάση και θεραπεύω το εσωτερικό μου παιδί και γενικά εξέλιξη. Υπάρχει προοπτική εξέλιξης, υπάρχει πραγματικά. Μπορεί όλο αυτό να είχε έτσι ένα πιο σεξουαλικό υπόβαθρο, γενικά σαν κίνητρο και σαν κινητήριο δύναμη για να ξεκινήσει και να μπει σαν ιδέα στα μυαλά σας, αλλά κοίταξε να δεις. Υπάρχει προοπτική να καλύψετε το ένα στα κενά των άλλων, να δουλέψετε το ένας με τα κενά των άλλων και να χτιστεί κάτι όμορφο εδώ πέρα. Όλα αυτά είναι στο χέρι σου, η επιλογή είναι στο χέρι σου. Εγώ θα κλείσω το άνοιγμά μου εδώ. Ελπίζω να σε κάλυψα όσο περισσότερο μπορούσα και να σου υπενθυμίσω ότι για να διεκδικήσεις την καθοδήγηση και τη συμβουλευτική αυτή του σύμπαντος και της Ταρό, μπορείς να μου αλληλεπιδράσεις με το βίντεο, να κάνεις ένα σχόλιο, να μου πεις αν ταυτίστηκες, να μου κάνεις ένα like. Τα hype είναι η πιο έμπρακτη βοήθεια που μπορείς να δώσεις στο κανάλι, το υπενθυμίζω. Κάνεις μια εγγραφή για να τα πούμε και στο μέλλον. Και βεβαίως, άμα θέλεις έτσι πιο αναλυτικά, πιο exclusive, στοχευμένα στις ανάγκες σου ανοίγματα, μπορείς να γίνεις μέλος στο κανάλι. Σε ευχαριστώ εγώ εκ των προτέρων. Σου εύχομαι όλα να πάνε πάρα πολύ καλά. Καλή συνέχεια από μένα, φίλοι μου.